σιγά σιγά μας βγάζει στο κλίμα. Γιατί μπορεί να μην είναι, δεν συνδέεται με τα Χριστούγεννα το συγκεκριμένο κομμάτι. Εμείς το έχουμε συνδέσει γιατί το χρησιμοποιούμε. Εντάξει, είναι διασκεδαστικό και τα Χριστούγεννα είναι διασκεδαστικά. Σε που εμείς τα βλέπουμε λίγο και πιο στενάχωρα. Και θα σε έχω κουπεπέ σαν μωρό και αυτά είναι διασκεδαστικό, αλλά δεν το έχουμε συνδέσει με τα Χριστούγεννα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε στο Κόκκινο και στη Νέα Τηλεόραση. Τι ωραία πράγματα, τι ωραίοι άνθρωποι που μας έρχονται από το τρίτο πόδι Χαλκιδικής. Καλά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι μας έρχονται ακόμα πιο μακριά. Έτσι. Απλά τώρα πλέον θεωρούνται δικοί μας άνθρωποι. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι ήρθαν από πιο μακριά, αλλά πλέον θεωρούνται. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε την Ιβώνα Παουλέβιτς, το είπα σωστά. Πολύ σωστά. Πολύ, πολύ ωραία. Και τον μικρό Κωνσταντίνο, που είναι ο γιος της. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Τι κάνεις? Καλά. Δεν τρέπεσαι? Ωραία, γιατί σε αυτήν εδώ την εκπομπή δεν τρέπεται κανείς. Σκέψου ότι είμαστε εμείς οι 4. Δεν μας βλέπει κανείς. Τέλειο, δεν είναι? Μαγικό. Άντε το πολύ να μας βλέπουν μερικοί φίλοι από το τρίτο πόδι της Χαλκιδικής. Το σμαραγδένιο δάσος είναι και μαγικό ή είναι μόνο σμαραγδένιο? Το σμαραγδένιο δάσος παίζει ρόλο και στο σμαραγδένιο και το δάσος. Επειδή ήταν μεγάλη ιστορία, γενικά πώς έφτασα σε αυτό το νησί τότε και έγραψα αυτό το βιβλίο. Μιλάμε για τη Λέσβο, έτσι. Καταρχάς να πούμε στον κόσμο ότι είσαι εικαστικός. Ναι. Είσαι πόσα χρόνια στην Ελλάδα? Μισή ζωή. Η μισή σου ζωή εδώ. Να μην λέω τώρα πόσα. Θέλω να πω ότι... Διδάσκεις σε σχολεία? Ναι, διδάσκω στα γυμνάσια και λύκεια. Σαν καθηγήτρια εικαστικών δουλεύω στην Ελλάδα. Και στη Λέσβο πήγα σαν αναπληρώτρια τότε. Βεβαίως δεν ήταν άγνωστο νησί για μένα. Πήγαινα και πιο νωρίς, γιατί ήμουνα στην Αθήνα σαν υποτρόφος και έχουμε σε διαφορετικά νησιά σπίτια που μπορούμε να μένουμε. Τέλεια. Οπότε το ήξερες το νησί. Ναι, και πήγαινα και μ' άρεσε τότε και δήλωνα, ας πούμε, ότι θέλω να πάω και στη Λέσβο. Και ξαφνικά μου πήρανε τηλέφωνο και άλλη μέρα πρέπει να είσαι εκεί και να ξεκινάς να δουλέψεις. Όπως γίνεται συνήθως στην Ελλάδα, άλλη μέρα. Ναι, και πρέπει ξαφνικά να αφήσουμε όλα και δεν ήμουν καθόλου, να το πω, έτοιμη και πήγα να πω όχι, δεν θα δουλέψω εκεί. Και τελικά έκατσα ένα χρόνο. Αλλά πήγα τότε πρώτη φορά με το αεροπλάνο. Και Για ποια χρονιά μιλάμε? Ήταν πριν 13 χρόνια περίπου, ναι. Και πήγα πρώτη φορά με το αεροπλάνο και ξαφνικά είδα τη Λέσβο με ένα άλλο φως που στη Θεσσαλονίκη τότε έβρεξε, έκανε κρύο, κάναμε και μια στάση στη Λίμνο που εκεί επίσης έβρεξε, φυσούσε. Και ξαφνικά βλέπω από το αεροπλάνο τη Λέσβο που είναι λάμπη, ας πούμε, με ένα σμαραγδένιο χρώμα, γιατί έχει εκεί πάνω από 10 εκατομμύρια ελαιόδεντρα. Και λέω πού πάω στο σμαραγδένιο δάσος, κάπως έτσι μου ήρθε τότε. Ήρθε η πρώτη έμπνευση. Ναι, βεβαίως δεν ήξερα ότι θα γράψω ένα βιβλίο εκεί, αλλά ήταν τόσο μαγικός ο χρόνος που δεν μπορούσα να το αφήσω κάπως έτσι αδιάφορα. Είναι ένα παιδικό βιβλίο? Όχι, δεν είναι καθόλου παιδικό. Είναι έχει παιδικό τίτλο, σε παραπέμπει σε παιδικό. Ναι, πολλοί το έτσι συνδυάζουν. Αλλά είναι ένα ταξίδι, μπορώ να πω, ξεκίνησα ένα ταξίδι προς τον εαυτό μου. Και γενικά για μένα γενικά ήταν ένα δώρο που μπορούσα να πάω τότε σε αυτό το νησί, γιατί εγώ ήμουν άνθρωπος της πόλης και πρώτη φορά είχα την ευκαιρία να ζω σε ένα χωριό ολόκληρο χρόνο και με τους ρυθμούς τους χαλαρούς και επίσης σε ένα νησί που ξαφνικά έπρεπε να σταματήσω, που ήρθα σαν άνθρωπος από την πόλη με ένα ημερολόγιο για να κανονίσω κάποια πράγματα, οπότε και πώς, και ξαφνικά έπρεπε να σταματήσω και να ταπεινωθώ και να νιώθω την μοναξιά, την νοσταλγία με ένα διαφορετικό τρόπο και επίσης να σταματήσω και να μάθω να ακούω τη σιωπή. Και πιστεύω ότι ήταν αρχή ένας ταξιδιού προς τον εαυτό μου τότε. Άρα είναι εντελώς βιωματικό το ναι, είναι λυρικές σκέψεις μιας γυναίκας σε ένα νησί. Πόσο άλλαξε η ζωή σου αφού επέστρεψες από την Λίμνο? Αυτόν τον ένα χρόνο μάλλον που έκατσε, συγγνώμη, στη Λέσβο, με αυτόν τον ένα χρόνο, πόσο άλλαξε η Ιβώνη? Όταν γύρισα στη Θεσσαλονίκη τότε, μου φάνηκε η Θεσσαλονίκη η κόλαση. Ας πούμε, πραγματικά δεν μπορούσα καν να λειτουργήσω.
Γιατί... Ενώ πριν από ένα χρόνο δεν μπορούσες καν να φανταστείς ότι θα πας σε ένα χωριό. Ναι, ας πούμε, γενικά μου φάνηκε ότι ένα νησί το χειμώνα, όπως ακούμε... Είναι πολύ έρημο. Ναι, και γενικά τελικά το νησί το χειμώνα μας δείχνει ένα αληθινό πρόσωπο. Και όλα το καλοκαίρι είναι μια βιτρίνα απλά. Ναι. Και πραγματικά... Τι ωραία που το λέει τώρα. Ναι, Πόσο μεγάλη αλήθεια. Ναι, και πραγματικά... Η ουσιαστική ομορφιά δηλαδή ενός τόπου φαίνεται. Ναι, καταλαβαίνεις το χειμώνα. Οι άνθρωποι, όταν φεύγουν οι επισκέπτες του. Οι άνθρωποι, όπως εδώ ήρθα με τον γιο μου Παρασκευή και πρώτη φορά στο Ηράκλειο, τρίτη φορά είμαι στη Κρήτη και πάντα χειμώνα. Και του είπα Σάββατο που πήγαμε Κνωσό, άντε να σου δείξω τη Κρήτη, και πήραμε autostop. Και αρχίζαμε να ταξιδεύουμε στη Κρήτη με το autostop το Σάββατο και πήγαμε σε διάφορα χωριά, να δούμε πώς ζουν οι άνθρωποι, να δει αυτό το πνεύμα του νησιού, με τους ανθρώπους πώς είναι η Κρητική, με το φαγητό, και αυτό είναι η ουσία για μένα. Ήταν μαζί σου και ο Κωνσταντίνος τότε στη Λέσβο? Όχι, αυτός δεν ήταν καν. Δεν υπήρχε σαν ιδέα. Στα σχέδια, ας πούμε. Ναι. Άρα λοιπόν στην Λέσβο προέκυψε το συγκεκριμένο βιβλίο που σήμερα θα το παρουσιάσει στους αναγνώστες. Γιατί έγινε η μετάφραση στα ελληνικά. Ναι. Αρχικά γράφτηκε στα πολωνικά. Ναι, έτσι. γράφτηκε στα πολωνέζικα πρώτα και μετά έκανα στο εργαστήριο, γενικά γράφτηκε ολόκληρο βιβλίο στη Λέσβο. Μετά στο εργαστήριο μου στη Θεσσαλονίκη έκανα εικονογραφήσεις που μου πήραν αρκετά χρόνια, γιατί είναι μια τεχνική κομμένα από μπλοκ γκλασέ χαρτάκια, δεν είναι ζωγραφισμένα. Να δείξουμε λίγο. Έδωσα αυτό το βιβλίο. Σε αυτό εδώ, ναι, στο ναι. μεγάλο θα φανεί και καλύτερα. Ναι. Και μετά μπορώ να πω... Εντάξει, ναι. είναι μοναδικό. Είναι... Ναι, το. Θα σας δείξω και άλλες Αυτό εικόνες πώς είναι, τι ακριβώς ακριβώς το... είναι, με ποια μέθοδο? Είναι χρωματιστά χαρτάκια, μπλοκ γκλασέ, που ας πούμε μια διαδικασία που πρώτα σκεφτόμουν το σχέδιο, που ταιριάζει με κείμενο. Μετά όταν βρήκα το σχέδιο που θα αντιπροσωπεύει το κείμενο, άρχιζα να κόβω, να το σχεδιάζω, και μετά βεβαίως επειδή το έκανα εντελώς χωρίς γραφιστική βοήθεια, ούτε με τον υπολογιστή, είχα στο εργαστήριο πάρα πολλά μπλοκ γκλασέ, πάρα πολλά χρώματα, ας πούμε 100 πράσινα, 100 κόκκινα, και μετά ένα-ένα έκοβα. Και μου πήρε, μπορώ να πω, περίπου 4 χρόνια να τελειώσω αυτές οι εικονογραφήσεις. Εντάξει, τώρα πολύ λεπτομέρεια, έτσι. Ναι, πολύ δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Και πόσο δύσκολο είναι να μάθεις ελληνικά. Πόσο δύσκολο είναι να μάθει κάποιος που μιλάει πολωνικά να πάει στα ελληνικά. Πιστεύω... Γιατί και οι δύο είναι δύο γλώσσες δύσκολες. Νομίζω ότι τελικά, εγώ πιστεύω, είχα ένα τείχος στην αρχή, να μην τρέπομαι να μιλάω και να μπορέσω να μιλάω. Πιστεύω ότι βεβαίως η δουλειά μου στο σχολείο με βοήθησε, και από τα παιδιά, από τους μαθητές, με διορθώνουν και ακόμα. Μαθαίνεις και εσύ από τους μαθητές σου, λοιπόν. Βέβαια. Και βεβαίως στην αρχή με σταμάτουσε λιγάκι η αγγλική γλώσσα, που μίλαγα πρώτα στα αγγλικά, αλλά στην Αθήνα που ήμουνα με υποτροφία, με τους ξένους πιο πολύ άρχιζα να μιλάω ελληνικά. Που, ας πούμε, Ισπανοί, Ιταλοί, Γερμανοί μιλάγαμε ξαφνικά όλοι ελληνικά. Οπότε έκανες μια ωραία εξάσκηση. Ναι. Και έρχεται ξαφνικά αυτός ο μικρός, ο Κωνσταντίνος, ο υπέροχος, ο μοναδικός στη ζωή σου, και φτάνει να είναι 9 χρονών σήμερα. Και σου λέει ένα ωραίο πρωί ότι τι, μαμά, τώρα εγώ θα αναλάβω να εικονογραφήσω το επόμενο βιβλίο σου. Ποια ιδέα ήταν να κάνεις εικονογράφηση στο βιβλίο? Δικιά μου. Ήταν δικιά σου, Βλέπεις τη μαμά όλα αυτά τα χρόνια να γράφει, να ζωγραφίζει, οπότε λες εντάξει. Θα πρέπει να ακολουθήσω λίγο τα χνάρια της μαμάς. Αυτός έκανε Να την εικονογράφηση του Κωνσταντίνου. Εξώφυλλο για το 3ο βιβλίο. Ναι. Που δεν είναι μεταφρασμένο ακόμα στα ελληνικά. Ποιος είναι ο τίτλος του? Είναι ο τίτλος «Ησυχία, η αγάπη γεννιέται». Ναι. Και είναι ένα ταξίδι μιας γυναίκας, ταξίδι 9 μηνών, όταν ήμουν έγκυος. Το έγραψε στην περίοδο της εγκυμοσύνης σου. Ναι. Και στο τέλος, το βιβλίο τελειώνουν τα λόγια του Κωνσταντίνου, που τον ρώταγα όταν ήταν 5 χρονών, τελικά πώς ήταν μέσα στη μαμά. Και αυτός είπε έτσι αφόρμητα, ήταν σκοτάδι,
αλλά η καρδιά σου έλαμπε τόσο που δεν φοβόμουν. Αχ, απίστευτο! Και Εντάξει, παιδιά, τι ωραίο! Και αυτό είναι στο τέλος του βιβλίου, τα λόγια του. Αχ, αυτό το DNA, δηλαδή αυτά τα γονίδια, εμένα με ξεπερνούν σε αυτή τη ζωή. Εντάξει, δεν έχεις καμία αμφιβολία φυσικά ότι το παιδί έχει κληρονομήσει το μέσα σου φουλ και το έξω δεν ξέρω το παπά, αλλά εντάξει, νομίζω ότι το έχει πάρει το ταλέντο και τη ζωγραφικής και τη συγγραφής. Αυτός πιο πολύ μουσικός είναι. Καλλιτεχνική όλα συνδέονται έτσι κι αλλιώς, καλλιτεχνικά. Βέβαια. Οπότε να και μια ωραία συνεργασία με τη μαμά. Απόψε θα τα παρουσιάσεις και τα δύο βιβλία στην Δημοτική Πινακοθήκη. Έκανες παρουσίαση και στο Ηράκλειο? Έκανα, ήταν όχι τόσο επίσημη η παρουσίαση, γιατί ήταν σε μια αίθουσα της Καθολικής Εκκλησίας, που εντάξει, το έκανα για τους ανθρώπους εκεί που έρχονται. Και ήταν μια οικογενειακή. Απόψε θα είναι πιο επίσημα τα πράγματα. Ναι, γιατί υπάρχουν και αντιπρόσωποι του Πολωνέζικου Σχολείου που είναι και στα Χανιά, και ο πρόξενος και πιστεύω και χανιώτες που έρχονται επίσης. Πόσα βιβλία έχεις γράψει μέχρι σήμερα? Να σας πω, αυτά είναι συνολικά, μπορώ να πω 3. Αλλά έκανα και ένα που είναι χωρίς λόγια. Είναι χειροποίητο βιβλίο, μοναδικό ένα βιβλίο, έτσι. Και τώρα γράφω 4ο ή 5ο, να το πω. Που σημαίνει ότι, συγγνώμη, γιατί ακούγοντας έτσι την ιστορία σου, παίρνεις μετάθεση για την Λέσβο. Ήταν πολύ δυνατό όλο αυτό, γράφεις ένα βιβλίο. Ξεκινάει η περίοδος της εγκυμοσύνης σου, πολύ δυνατά συναισθήματα και πολύ ουσιαστική περίοδος για μια γυναίκα, γράφεις ένα βιβλίο. Να υποθέσω λοιπόν ότι σε αυτή τη φάση που είσαι και γράφεις το 4ο βιβλίο, περνάς εξίσου μια πολύ σημαντική φάση της ζωής σου. Γενικά αυτό το βιβλίο ξεκίνησε που άρχισα να γράφω πάρα πολύ παράξενα. Δεν ήξερα ότι θα καταλήξει έτσι, αλλά είμαι, να σας πω, σε μια φάση να βρω το νησί μου, το μέρος μου, που βεβαίως και στο μάτι μου μπήκε Κρήτη. Αλλά γενικά κατάλαβα ότι όπου και να ψάχνουμε, τελικά η χαρά είναι μέσα μας. Εκεί κουβαλάμε τη χαρά, όχι ο τόπος μπορεί να μας δώσει τη χαρά. Οπότε αν δεν είμαστε καλά μέσα μας, όπου και αν πάμε, δεν θα είμαστε ευτυχισμένοι. Θα βρούμε κόλαση παντού που θα πάμε, αν δεν είμαστε καλά με τον εαυτό μας. εαυτό μας. Υπάρχει έντονο το πολωνικό στοιχείο στην πόλη, δεν ξέρω αν έχεις ενημερωθεί. Που εδώ? Εδώ βέβαια, υπάρχει αρκετή Πολωνία. Ναι, άκουσα, δεν ξέρω καθόλου. Για αυτό κάλεσα κάπως ανθρώπους που ξέρω ότι έχουν σχέση με πολωνέζικο σχολείο και να δούμε, μπορεί κάποιος να έρθει από τους Πολωνούς. Να υποθέσω ότι όλα τους τα βιβλία θες να μεταφραστούν στα ελληνικά, έχεις σκοπό να το κάνεις? Αυτό θα ήθελα, αλλά είναι πολύ μεγάλη δουλειά. Έχω μια πρόταση τώρα να βγει και στα Ιταλικά, να δούμε. Αλλά τώρα να μεταφράζω στα ελληνικά πραγματικά είναι πάρα πολύ μεγάλη δουλειά. Ναι, και αυτή η μετάφραση που κάναμε με συνεργασία με διαφορετικών ανθρώπων ήταν δύσκολη, γιατί ήθελες να αποδοθεί όλο το νόημα του κειμένου και ήταν δύσκολο. Για παράδειγμα, να σας πω που σας έλεγα ότι 4 εποχές, ας πούμε στα πολωνέζικα, είναι 4 γυναίκες. Είναι και λέμε πάντα κόρες του χρόνου. Ο χρόνος είναι ο πατέρας. Ναι, και οι εικονογραφήσεις στο βιβλίο ήταν... στο βιβλίο αυτό στα πολωνέζικα είναι γυναίκες. Και έπρεπε τώρα πώς να το κάνω για ώστε να μην χαθείς τη μετάφραση. Ναι, είναι, ας πούμε, γράφω εκεί χειμωνιά. Δεν μπορούσα να γράφω χειμώνας, έπρεπε να παίξω με τις λέξεις. Η χειμωνιά, το καλοκαίρι, το φθινόπωρο. Είναι πρόκληση όμως και φαντάζομαι ότι ακόμα και αν η διαδικασία ήταν πολύ δύσκολη, τελικά το απόλαυσες όλο αυτό. Ναι, πιστεύω ότι και Έλληνες που το διαβάζουν δεν έχουν, πώς να το πω... αρνητικά. Καταλάβαν το νόημα. Και το νιώθουν και πιστεύω τους ταξιδεύει αυτό το βιβλίο. Έτσι. Απόψε, λοιπόν, στις 8 η ώρα ξεκινάτε την παρουσίαση στη Δημοτική Βιβλιοθήκη στα Χανιά. Κωνσταντίνε, κλείνοντας, θέλω να μου πεις ποια είναι τα δικά σου τα όνειρα. Δηλαδή, μεγαλώνοντας, τι δρόμο θέλεις να ακολουθήσεις? Δεν ξέρω. Ξέρω ότι είναι πολύ νωρίς ακόμα, ότι είσαι πολύ μικρός, αλλά... Από όλα αυτά που κάνεις τώρα, τι σ' αρέσει περισσότερο? Ή τι νομίζεις τουλάχιστον σ' αρέσει τώρα? Πυροσβέστης. Πυροσβέστης, αλήθεια? Υπάρχει κάτι καλλιτεχνικό και σε αυτό, να ξέρεις. Γιατί ασχολείσαι με τη φύση και την προστατεύεις. Οπότε... Τέλεια. Εμείς να σου ευχηθούμε όλα σου τα όνειρα να πραγματοποιηθούν, να είσαι γερός και δυνατός, η μαμά να σε καμαρώνει και εσύ να καμαρώνεις τη μαμά.
Και να είστε πάντα δημιουργικοί, σαν οικογένεια. Και ελπίζω να σας ξαναδούμε κάποια άλλη στιγμή πλέον. Μόνιμους. Σαν μόνιμο κάτοικο. Προσέξτε. Εμείς εδώ είμαστε ανοιχτοί, σας θέλουμε με το καλό. Το παθαίνουν πολύ να ξέρετε το αυτό. καλό. Το όταν έρχονται στην Κρήτη. το ξέρω. Έχει, γενικά να σας πω, αυτός ο καιρός που υπάρχει εδώ, από την υγρασία που ήρθα. Εδώ είναι 3 οι κόρες του χρόνου, κατάλαβες. Δεν Ναι, υπάρχει τέταρτη. αυτό Η χειμωνιά είναι αν είναι ξενιτεμένη. δύο, αν είναι δύο, αν είναι δύο. Αν είναι καλοκαίρι, δύο, α. σωστά. Ναι. Κωνσταντίνε, θες να έρθεις στην Κρήτη? Ναι, Σ' άρεσε. Πολύ. Ναι. Καλύτερα από τη Χαλκιδική. αυτό δεν ξέρω. Αλλά θα πηγαίνουμε όμως το καλοκαίρι και στη Χαλκιδική. Ναι. Γιατί έχει επίσης πολύ ωραίες παραλίες εκεί. Τέλεια. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ. Χαρήκαμε πάρα πολύ που Και ήσασταν εγώ. εδώ. Καλή συνέχεια στο Καλή κάνετε. επιτυχία στην παρουσίαση. Πάμε πολύ γρήγορα σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε γιατί θα φύγουμε τώρα από εδώ και θα πάμε στην Ιερά Αυτή Πέτρα. είναι ωραία ζωγραφιά να πάμε. Και δεν θες να ξέρεις αυτά τα παιδιά τι έχουν ετοιμάσει. Είμαι έτοιμος για όλα πραγματικά. Τι έχουν ετοιμάσει. Για πάμε.